Σήμερα νιώθω ότι είμαι στο κατάλληλο μέρος. Για να φάμε. Όχι, για να σου αποκαλύψω κάτι. Δηλαδή, αρχίσω να αγχώνομαι. Να, θυμάσαι όλα αυτά τα TikTok που μου έστειλες με τα μπέργκερ? Ναι, Δεν τα έβλεπα όλα. δεν έχει σημασία. Εξάλλου δεν τα έστελνα για να τα δεις. Αλλά γιατί? Σου τα έστελνα επίτηδες για να επηρεάσω τον αλγόριθμο στο TikTok σου, να τα βλέπεις συνέχεια. Να σου βγάζει συνέχεια μπέργκερ. Άρα γι' αυτό μια εβδομάδα συνέχεια μου έβγαζε μόνο κοτόπουλα, ψωμάκια και σως. Ακριβώς, δούλεψε. Κοίτα που είμαστε. Ωραία, αφού λέμε μυστικά, έχω και εγώ να σου αποκαλύψω ένα. Τι έκανες πάλι? Τις τελευταίες μέρες σου έστελνα συνέχεια βάφλες γιατί ήξερα ότι στο hashtag έχει τις τέλειες βάφλες. Τελικά καλά τα καταφέραμε. Η βάφλα σας και το Big Bang. Καλή όρεξη. Ευχαριστούμε. Και εσύ σταμάτη να μου στέλνεις κάθε μέρα φαγητά γιατί στο hashtag μας βλέπω κάθε μέρα. Α, δεν υπόσχομαι τίποτα. Αν και εσύ ο αλγόριθμος σου βγάζει κρέπες, βάφλες και τα καλύτερα μπέργκερ, ξέρεις που πρέπει να έρθεις. Hashtag σε περιμένουμε.